Το έργο του Νικολάς Πουσέν «Την Αρκάντια Έγκο» ζωγραφίστηκε γύρω στα 1637. Το έργο δεν αφηγείται ένα γεγονός, δεν περιγράφει ένα επεισόδιο δράσης, ούτε επιδιώκει τη συγκίνηση μέσω του δράματος. Αντίθετα, οργανώνεται γύρω από μια παύση. Βλέπουμε μπροστά μας μια στιγμή σιωπής, μέσα στην οποία ο θεατής καλείται να συλλογιστεί. Σε ένα ιδηλιακό τοπίο βλέπουμε 3 ποιμένες και μια κοπέλα να στέκονται γύρω από μια σαρκοφάγο και να διαβάζουν την επιγραφή «Την Αρκάντια Έγκο». Η επιγραφή σημαίνει «Και εδώ στην Αρκαδία, εγώ ο θάνατος υπάρχω». Οι μορφές στο έργο του Πουσέν όμως δεν ευνηδιάζονται, δεν αντιδρούν ούτε με φόβο ούτε με οδύνη. Το δείχνουν οι συγκρατημένες κινήσεις τους. Είναι ήρεμες οι κινήσεις, είναι ήρεμες οι στάσεις, σχεδόν στοικές. Γιατί ο θάνατος δεν εισβάλλει βία στον κόσμο τους, βρίσκεται ήδη εκεί. Και αυτό ακριβώς είναι που δηλώνει η επιγραφή, ότι ακόμα και στην Αρκαδία, στον ιδηλιακό τόπο που τίποτα το καθημερινό δεν τον ταράσει, ακόμα και εκεί ο θάνατος υπάρχει. Αν συγκρίνουμε το έργο με την πρώιμη εκδοχή του ίδιου θέματος που ο Πουσέν ζωγράφισε γύρω στα 1627 και που μας δείχνει την ανακάλυψη του τάφου να προκαλεί έκπληξη στους ποιμένες, αυτή η σύνθεση, η ώριμη σύνθεση, απογυμνώνεται από κάθε ευνηδιασμό. Το ενδιαφέρον δεν βρίσκεται πια στο γεγονός του θανάτου, βρίσκεται στον τρόπο που οι άνθρωποι στέκονται απέναντί του. Η αυστηρότητα της σύνθεσης, η καθαρότητα των όγκων, η ισορροπία των κινήσεων, όλα μέσα στη σύνθεση συντείνουν στο να μετατραπεί το έργο σε φιλοσοφικό σχόλιο. Γιατί οι μορφές δεν σκέφτονται τον δικό τους θάνατο, αλλά σκέφτονται περί του θανάτου. Ο θάνατος δεν είναι λόγος για να τρομάξουν ή να ξαφνιαστούν, αλλά είναι αφορμή για ενατένιση. Τι είναι όμως αυτή η Αρκαδία? Η Αρκαδία δεν είναι ένας τόπος με γεωγραφική ακρίβεια, είναι ένας τόπος επινοημένος, είναι ένας τόπος του νου. Από την αρχαιότητα έως την νεότερη εποχή, η Αρκαδία λειτουργεί ως προβολή ενός ιδανικού κόσμου. Ένας κόσμος απλός, φυσικός, αρμονικός. Ένας κόσμος που τοποθετείται πάντοτε στο παρελθόν. Η Αρκαδία είναι το όνομα που δόθηκε στη μνήμη ενός κόσμου που θεωρείται χαμένος. Η ιδέα αυτή διατυπώνεται ήδη στη χρυσή εποχή του Ησίωδου, στο έργο του «Έργα και ημέρε». Πρόκειται για έναν κόσμο χωρίς μόχθο, χωρίς βία, έναν τόπο όπου οι άνθρωποι και τα ζώα και τα φυτά συνυπήρχαν με αρμονία. Ήταν ένας κόσμος άφθαρτος, πριν να φθαρεί ο άνθρωπος από την ιδιοκτησία, το χρήμα και τον πόλεμο. Μια άλλη εκδοχή της Αρκαδίας ήταν εκείνη του Βυργιλίου. Στις εκλογές του Βυργιλίου η Αρκαδία μετατρέπεται σε πνευματικό τοπίο. Ο χρόνος έχει ήδη εισβάλει σε αυτή την ιδανική άνοιξη. Τώρα εδώ κυριαρχεί το σούρουπο. Οι σκιές μακραίνουν, η ζωή επιβραδύνεται. Η Αρκαδία δεν είναι πια η μακρινή ανάμνηση μιας αιώνιας άνοιξης, αλλά ένας κόσμος πάντα σύγχρονος που διαρκώς αναγνωρίζει ότι η αθωότητά του έχει χαθεί. Έτσι από την αναγέννηση και μετά η Αρκαδία απόκτησε ένα νέον αποδέκτη, τον άνθρωπο της πολύβουης πόλης. Ο αστός, κουρασμένος από τις συμβάσεις της πόλης, φαντάζεται την Αρκαδία ως τόπο φυγής. Θέλει να καταφύγει εκεί για να γίνει βοσκός. Όχι πραγματικός βοσκός, αλλά ιδανικός, ένας βοσκός ποιητής. Μακριά από την πόλη, ο ποιητής βοσκός παίρνει τις αποστάσεις του, ξαναγίνεται ελεύθερος να στοχάζεται και να φιλοσοφεί, πέρα από προκαταλήψεις και από τις επιρροές της κοινής γνώμης. Αν μπορούμε να υιοθετήσουμε την Αρκαδία ως δική μας στάση απέναντι στον κόσμο σήμερα, πρέπει να την σκεφτούμε όχι ως νοσταλγία, ούτε ως προσδοκία, αλλά ως αφορμή για στοχασμό. Πρέπει να σκεφτούμε την επιστροφή στη φύση όχι ως ποιητική φυγή από την πραγματικότητα, αλλά το αντίθετο, ως τόπο επιστροφή στην αυθεντική μας σκέψη και στην αυθεντική μας κρίση για τα πράγματα. Το έργο «Την Αρκάντια Έγκο» λειτουργεί ως διαχρονικό υπόδειγμα στάσης μας απέναντι στο χρόνο και στις συνθήκες της ζωής μας. Μας προτείνει την ήρεμη αποδοχή του αναπόφευκτου, όχι για να παραδοθούμε ανεφόρον, αλλά για να αναζητήσουμε αυθεντικά νέες διεξόδους μέσα σε έναν κόσμο που διαρκώς αλλάζει γύρω μας.